Τον κοροϊδεύαν οι κοσμικοί, τον βλέπαν εκεί μεθυσμένο καμιά φορά. Πηγαίναμε στο Γεροπαΐσιο, λέμε γέρο, τι θα γίνει με αυτόν τον άνθρωπο. Πάει εκεί στο λεωφορείο που έρχονται ο κόσμος και είναι μεθυσμένος και τον βλέπουμε μεθυσμένος. Να τους μοναχούς, μεθυσμένοι, με κρίδες ας πούμε. Και ήμουν και εγώ σκανδαλισμένο μαζί του αυτού. Λέει, κοίταξε, μη σκανδαλίζεσαι ότι αυτό το γεροντάκι είναι ενάρετο, αλλά ξέρεις τι συμβαίνει, επειδή είναι γέρος και κάνει πολύ κρύο ας πούμε και δεν έχει ξύλα, να ζεσταθεί ο καημένο πάει και πίνει λίγο κρασί, πίνει κρασί να ζεσταθεί και από το πολύ κρασί μεθά κιόλας. Και να το βλέπει με συμπάθεια. Και έχει αρετή. Και ξέρετε, παιδιά, αυτό το γεροντάκι, ήταν το παιδάκι, θα σας πω. Αυτό το γεροντάκι, πράγματι ήταν έτσι όπως έλεγε ο γέροντας, διότι ενώ ήταν περιφρονημένος και όλοι τον αποφεύγαμε. Τον αποφεύγαμε και μάλιστα εκεί κάτι ξυλάδες, κάτι που δούλευαν στο αερό, του λέγανε κάτι επίθετα, ξέρω εγώ. Έτυχε να έρθει στο μοναστήρι να γεροκομηθεί στις τελευταίες μέρες και αυτό το γεροντάκι προέβλεψε τον θάνατο του. Θυμάμαι ήταν Σάββατο και είχα περάσει από εκεί στο γυροκομείο που είχαμε στο μοναστήρι και το φροντίζαμε και μου λέει τη Δευτέρα θα πεθάνω. Λέω τι ώρα παππού? Λέει 10 με το Βυζαντινό, δηλαδή την ώρα του Σπερινού, είναι γύρω στις, πώς να πούμε, στις 4 απογευματινή. Λέω καλά. Και λέει να ειδοποιήσεις τον υποτακτικό μου που έμενε στην Ιβύρο ότι θα πεθάνει και αυτός την ίδια μέρα, θα φύγουμε μαζί. Λέω τι θα του πούμε τώρα, να του πούμε, να πάρω τηλέφωνο να του πούμε ότι τη Δευτέρα ώρα θα πεθάνεις? Όχι μπρε, λέει, αυτός ήταν καιρός. Όχι μπρε, να πεις να ετοιμαστεί να φύγουμε, να έρθει να συγχωρεθούμε, να του δώσω την ευχή μου, να δώσω την ευχή να φύγουμε. Τέλος πάντων, το πράγμα του είπαμε ότι ξέρεις, ο γέροντας λέει ότι θα πεθάνετε τη Δευτέρα. Εκείνος Ρουμάνος ήταν. Άλλος απλώς εκείνο λέει αλήθεια. Είναι αυτό, να πάρω ευχή, να πάρω την ευλογία του γέροντα. Ήρθε εκεί, ασπαστήκα, φιληθήκα, τι ώρα θα πεθάνουμε? Η ώρα 10. Λοιπόν, 2 φορές το είδα εγώ στο Άγιον Όρος αυτό το πράγμα. Πέρασε το Σάββατο, εξομολογήθηκε το Σάββατο, κοινώνησε την Κυριακή, κοινώνησε την Δευτέρα, το μεσημέρι ξαναπερνώ. Λέω παππού θα φύγεις? Λέει ακόμα δεν είναι 10. Λέει. Χτύπησε για τον Εσπερινό και εγώ έμεινα πάνω. Ο παππούλης ήταν στο κρεβάτι, γεροντάκι, ψυχοραγούς, άρχισε να ψυχοραγεί. Όταν τελείωσε ο Εσπερινός, άνοιξε τα μάτια και χέρια του, λέει να το Παναγία. Λέει και αμέσως πέθανε. Είδε τη Παναγία μπροστά του. Η Παναγία πήρε την ψυχή του. Αυτού του ανθρώπου, παιδιά, που οι άλλοι τον έβλεπαν σε έναν πεκρί.